Η Λέσβος, όπως και αρκετά ακόμα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, δοκιμάζεται τους τελευταίους μήνες από το κύμα προσφύγων που φτάνουν στις ακτές της. Η τοπική κοινωνία, παρά το γεγονός ότι έχει φτάσει στα ωριά της, στέκεται υποστηρικτικά και αλληλέγγυα στο δράμα τους. Πρόκειται άλλωστε για το μεγαλύτερο προσφυγικό ρεύμα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στη Λέσβο υπολογίζεται πως καθημερινά φτάνουν πάνω από 5.000 πρόσφυγες, στην πλειονότητα Σύριοι, οι οποίοι είναι ήδη ψυχικά τραυματισμένοι από τον πόλεμο, την απώλεια της χώρας τους και των δικών τους ανθρώπων. Για το καλωσόρισες, η πολιτισμένη Ευρώπη τους επιφυλάσσει άθλιες συνθήκες διαβίωσης μέχρι να καταγραφούν και να επιβιβαστούν σε πλοίο για να συνεχίσουν το πολύπαθο ταξίδι τους και στη συνέχεια κλειστά σύνορα, πείνα και βία, ώσπου να βρουν έναν ασφαλή τόπο για να ζήσουν. Οι κρατικές δομές διαχείρισης της κατάστασης, απροετοίμαστες γι' αυτό το ανεξέλεγκτο κύμα και δυσκίνητες εκφύσεως, λειτουργούν πολύ κατώτερα των περιστάσεων, ενώ η έλλειψη υποδομών έχει δημιουργήσει μια σοβαρή ανθρωπιστική κρίση. Το κενό της κρατικής μέριμνας προσπαθούν να καλύψουν μικρές και μεγάλες εστίες αλληλεγγύης σε όλο το νησί, οι οποίες ενισχύονται από εκατοντάδες ανθρώπους από όλη την Ελλάδα αλλά και κάθε γωνιά της γης, που φτάνουν στη Λέσβο κάθε μέρα για να υποδεχτούν και να φροντίσουν τους χιλιάδες πρόσφυγες. Το βίντεο που παρακολουθείτε είναι ερασιτεχνικό και τραβήχθηκε με κάμερα κινητού τηλεφώνου. Βασίζεται στις μαρτυρίες ανθρώπων που αποφάσισαν να ενισχύσουν με την παρουσία τους αυτό το κύμα αλληλεγγύης με το να προσφέρουν το χρόνο τους, τις ιδέες τους και την αγάπη τους στους συνανθρώπους τους που βρίσκονται σε ανάγκη. Οι αλληλέγγυοι αντιστέκονται έμπρακτα στην απάνθρωπη ευρωπαϊκή πολιτική, η οποία έχει αποδεδειγμένα αποτύχει, γεγονός που διαπιστώνεται καθημερινά με τον πιο τραγικό τρόπο. Είναι μια καταγραφή των γεγονότων, όπως τα βίωσα τις 15 μέρες που βρέθηκα κι εγώ στο νησί, για να βοηθήσω ως εθελόντρια σε έναν χώρο φιλοξενίας προσφύγων που στεγάζεται στις πρώην κατασκηνώσεις του ΠΙΚΠΑ, στο πλαίσιο των δράσεων μιας αυτοοργανωμένης δομής αλληλεγγύης του χωριού του Όλοι Μαζί. Η περιήγησή μας, χάριν της αφήγησης, θα ξεκινήσει από τη Σκάλα Σικαμιάς, έναν οικισμό στα βόρεια παράλια του νησιού, 15 ναυτικά μίλια από την Τουρκία, που υποδέχεται καθημερινά δεκάδες φουσκωτές βάρκες. Οι κάτοικοι της Σκάλας Σικαμιάς είναι οι περισσότεροι παιδιά και εγγόνια προσφύγων, γνωρίζουν επομένως καλά τους λόγους που κάνουν τους ανθρώπους να εγκαταλείπουν την πατρίδα τους. Όπως γράφουν και σε κείμενο προς τον Δήμαρχο Λέσβου, ξέρουμε ότι η διέλευση προσφύγων από το χωριό μας και τον τόπο μας γίνεται από ανάγκη και όχι από επιλογή. Συμμεριζόμαστε την άποψη ότι ο τόπος μας, παρόλο που δοκιμάζεται από το ακανόνιστο και ανεξέλεγκτο προσφυγικό ρεύμα που διαταράσσει την κανονικότητα του μικρού χωριού μας, πρέπει να παραμείνει τόπος ανθρωπιάς και αλληλεγγύης. Εδώ, εκτός από τους αλληλέγγυους κατοίκους, δραστηριοποιούνται και αρκετές ΜΚΟ, κάποιες προσφέροντας ό,τι μπορούν στο πεδίο δράσης και κάποιες προκαλώντας με τον υποκριτικό τους χαρακτήρα. Ξεχωρίζει δε μία αυτοοργανωμένη δομή αλληλεγγύης για τους πρόσφυγες, η οποία έχει στηθεί στην παραλία κάτω από έναν μεγάλο πλάτανο. 3 εθελόντριες του ΠΙΚΠΑ φιλοξενηθήκαμε από τη δομή για ένα βράδυ και η συμβολή μας στην πολύ σημαντική δράση τους ήταν να τακτοποιούμε ρούχα και παπούτσια και να αλλάζουμε δεκάδες βρεγμένα παιδάκια. Οι αλληλέγγυοι έχουν συγχαθεί τους ριπόρτερ που κυνηγούν την καλή πόζα εν μέσω ενός εξελισσόμενου δράματος και δεν είναι πολύ φιλικοί με τη δημοσιότητα και τις κάμερες, γι' αυτό τα πλάνα είναι περιορισμένα. Είμαστε στη Σκάλα Σικαμιάς, ένα σημείο βασικής εισόδου προσφύγων από τα τουρκικά παράλια. Εδώ υπάρχει μια αυτοοργανωμένη δομή η οποία παρέχει ρούχα τα οποία μαζεύονται από αλληλεγγύη από όλα τα μέρη της Ελλάδας, ζεστή σούπα, ζεστό τσάι στους πρόσφυγες που βγαίνουν από τις βάρκες και είναι βρεγμένοι και παγωμένοι, και υπάρχει και παροχή ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης σε τυχόν περιστατικά που χρήζουν αυτής της ανάγκης. Εδώ βλέπουμε μια χαρακτηριστική κυρία του χωριού να περνάει από το πλάνο μας.
και συνεχίζουμε αυτό το έργο, το οποίο το φέρουμε εις πέρας περίπου κατά μέσο όρο 20 με 30-35 αλληλέγγυοι, οι οποίοι είμαστε από την Αθήνα, από τη Μυτιλήνη, το Ρέθυμνο, την Αγγλία, τη Μαλαισία και άλλες περιοχές της Ελλάδας. Πόσο καιρό είστε εδώ? Ξεκινήσαμε στις 2 Οκτώβρη. Μπορείτε να φιλοξενήσετε κόσμο? Υπάρχει δυνατότητα φιλοξενίας αλληλέγγυων, αλλά φυσικά είναι κάτι περιορισμένο. Αυτή τη στιγμή δηλαδή υπάρχουν 24 κρεβάτια. Hi, my name is Ryan Harris. I'm calling for Malaysia. I am the founder of the Volunteer Cook, which run this kitchen in Skalis Kamnias. We're here to feed people. We're the huge believers of food is hope, so all we want to do is give hope through food. Λοιπόν, είμαστε εδώ μαζί με όλους τους αλληλέγγυους για να δείξουμε στον κόσμο ότι δεν υπάρχουν διαφορές μεταξύ των ανθρώπων. Αλληλεγγύη, σεβασμός και αγάπη σε όλους μας, από όλους μας, για όλους μας. Κάθε μέρα η κοινωνική κουζίνα, ο άλλος άνθρωπος Μυτιλήνη μαγειρεύει στο λιμάνι της Μυτιλήνης και κάθε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή θα μαγειρεύει εδώ για τους αλληλέγγυους και για τους πρόσφυγες που βγαίνουν εδώ. Να τρώμε όλοι μαζί, να γνωριστούμε, να τους δείξουμε ότι είμαστε ίσοι. Διαφορετικοί ναι, αλλά ίσοι ναι. Κάποια περιστατικά που χρήζουν ιδιαίτερης φροντίδας καταλήγουν σε έναν χώρο φιλοξενίας που στεγάζεται στις πρώην κατασκηνώσεις του ΠΙΚΠΑ στη Μυτιλήνη. Ο χώρος λειτουργεί χάρη στους εθελοντές που δραστηριοποιούνται σε μια άλλη δομή αλληλεγγύης, στο χωριό του Όλοι Μαζί. Σε έναν χώρο λίγων στρεμμάτων, όπου προϋπήρχαν κάποια ξύλινα σπιτάκια, έχουν στηθεί σκηνές, οι οποίες χρησιμοποιούνται ως χώροι στέγασης προσφύγων, αλλά και αποθήκευσης ρουχισμού, δόνη υγιεινής και πρώτης ανάγκης. Η ατμόσφαιρα την πρώτη εβδομάδα που βρισκόμουν εκεί ήταν βαριά, λόγω του πολύ νεκρού ναυαγίου της 28ης Οκτωβρίου. Με λένε Έφη Λατσούδη και συμμετέχω στο χωριό του Όλοι Μαζί από το 2012. Ήταν η στιγμή που η κρίση στην Ελλάδα ήταν σε πολύ μεγάλη άνοδο και ουσιαστικά θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο αλληλεγγύης για να υπερασπιστούμε τα θύματα της κρίσης, είτε ήταν Έλληνες είτε είναι μετανάστες πρόσφυγες. Εκείνη τη στιγμή ο πόλεμος της Συρίας έστελνε όλο και περισσότερο κόσμο προς την Ελλάδα, ο Εύρος είχε κλείσει, επιχείρηση Ξένιος Δίας, φράχτης, οπότε είχαμε ένα κύμα προσφύγων που έφτανε εδώ. Πολλοί άνθρωποι βρίσκονταν στον δρόμο και μέσα στα πλαίσια του δικτύου αλληλεγγύης ζητήσαμε αυτό το χώρο που είναι το ΠΙΚΠΑ, που είναι ένας ανοιχτός χώρος, τότε ήταν εγκαταλελειμμένος, ήταν ένας χώρος κατασκηνώσεων για παιδιά, να τον χρησιμοποιήσουμε ούτως ώστε να μείνουν εδώ όσοι ήταν άστεγοι, όσοι έμεναν σε άθλιες συνθήκες στα αστυνομικά τμήματα του νησιού. Στην αρχή υπήρχε μεγάλη αντίσταση γιατί δεν υπήρχε και τίποτε άλλο στην Ελλάδα εκτός από κράτηση για τους πρόσφυγες. Η ανάγκη όμως και οι πολλοί πρόσφυγες που κοιμόντουσαν στον δρόμο μέσα στο χειμώνα, αλλά και το κύμα αλληλεγγύης που άρχισε να αναπτύσσεται, ανάγκασε τις αρχές να δώσουν τα κλειδιά αυτού του χώρου που ήταν δημοτικός και να ξεκινήσουν. Λοιπόν, είμαι η Λένα, η Αλτίνογλου, μένω εδώ στην Μυτιλήνη περίπου 20 χρόνια. Είμαι στο χωριό του Όλοι Μαζί από το 2012, όταν παρουσιάστηκε η ανάγκη να φιλοξενήσουμε 60 περίπου πρόσφυγες που βρισκόταν μπροστά στο Δημοτικό Θέατρο Μυτιλήνης. Ο Δήμος μας παραχώρησε τότε τις παλιές κατασκηνώσεις του ΠΙΚΠΑ, που ήταν κατασκηνώσεις για παιδιά. Φτιάξαμε το χώρο, μπήκαν μέσα οι άνθρωποι. Από τότε με πολλά σκαμπανεβάσματα ανάλογα με τις ανάγκες ο χώρος διατηρήθηκε. Σήμερα εδώ και ένα χρόνο δραστηριοποιείται σε πάρα πολλά πεδία. Από την κοινωνική κουζίνα μέχρι την ιατρική περίθαλψη μέχρι τη διαχείριση περιπτώσεων από ναυάγια. Εγώ κάνω λίγο απ' όλα, θα έλεγα εκεί, και στα οργανωτικά αλλά και στη βοήθεια. Κυρίως το καθάρισμα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί κανένας άλλος δεν φαίνεται να έχει τον χρόνο να το κάνει. Με λένε Γιάννη, είμαι στο ΠΙΚΠΑ 3 μήνες, είμαι ψυχολόγος, κάνω τα πάντα, από κουβάλιμα
παλαμικούτες δεξιά-αριστερά, ρούχα, τακτοποίηση. Επίσης πηγαίνω με τη βοήθεια των διερμηνέων, πηγαίνουμε κόσμο στις θλιβερές περιπτώσεις των αλλαγίων, που είναι πολλές τελευταία δυστυχώς. Πηγαίνουμε κόσμο στο λιμεναρχείο και στο νεκροτομείο κατά τη συνέχεια για αναγνώριση και κάνουμε υποστήριξη πριν και μετά. Τώρα, αυτή τη στιγμή έχουμε κυρίως ευάλωτες ομάδες, κυρίως ανθρώπους που έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας, σοβαρά κοινωνικά προβλήματα, αναπηρίες, αλλά τους τελευταίους μήνες πραγματικά δοκιμαζόμαστε και εμείς μαζί με αυτούς από τα πολλά θύματα ναυαγίων, οικογένειες που έχουν χάσει παραπάνω από ένα μέλος της οικογένειας, βρίσκονται εδώ και προσπαθούμε να τους υποστηρίξουμε. Αυτό νομίζω ότι είναι από τις πιο τραγικές στιγμές που έχουμε ζήσει. Από τότε που δημιουργήθηκε το δίκτυο το 2012 συμμετέχουμε στις κηδείες, προσπαθούμε να είμαστε παρόντες σε αυτό το δράμα που ζουν οι ίδιοι και να είμαστε αλληλέγγυοι και σε αυτό το κομμάτι του προσφυγικού. Όταν ένας θάνατος αντιμετωπίζεται με διαφορετικό τρόπο από έναν άλλο θάνατο, ο θάνατος του πρόσφυγα φαίνεται να έχει λιγότερη σημασία, η κηδεία του να έχει λιγότερη αξιοπρέπεια. Αυτό είναι μια τρομακτική διάκριση, η οποία τελικά είναι αυτή που απεργάζεται και το φασισμό, είναι αυτή που προετοιμάζει και μπορεί να μας οδηγήσει σε πολύ ακραία φαινόμενα. Κωνσταντίνα, ασχολούμαι με το ΠΙΚΠΑ εδώ και 3,5 μήνες, μένω με τη Λίνη τα τελευταία 8 χρόνια. Είμαι σε αυτή την κατάσταση από τον Ιούλιο λόγω μιας επίσκεψης στη Μόρια, στην οποία με το που μπήκα μέσα στη Μόρια έπαθα breakdown, κατέρευσα. Γιατί οι άνθρωποι ήταν περίπου 2.000-2.500 άνθρωποι έξω στον ήλιο, χωρίς καμία προστασία, χωρίς πρόσβαση σε νερό, χωρίς πρόσβαση σε φαγητό. Και από εκείνη τη στιγμή και μετά έγινε έκρηξη όλων αυτών που συμβαίνουν στην ουσία δίπλα μου και κατάλαβα ότι πρέπει να δράσω, γιατί είναι μια διαδικασία που μπορεί να συμβεί στον καθένα και έτσι μπήκα στο χώρο του ΠΙΚΠΑ, που είναι ένας διαφορετικός χώρος και από τότε είμαι εδώ. Αρχικά μπήκα στη διαδικασία να κάνω ένα μικρό συντονισμό των εθελοντών, αλλά στη συνέχεια προέκυπταν κάθε μέρα καινούρια πράγματα, καινούριες ιδέες και καινούρια άτομα, τα οποία έφτιαχναν το χώρο και έτσι και ο χώρος άλλαξε πάρα πολύ τους τελευταίους 3,5 μήνες. Το ΠΙΚΠΑ σαν ΠΙΚΠΑ παραμένει χώρος φιλοξενίας. Προσπαθούμε όλοι μαζί να γίνει όσο πιο λειτουργικός γίνεται, είτε για να αυξήσουμε την χωρητικότητά του, ώστε να φέρουμε και άλλο κόσμο στις δομές του, είτε για να λειτουργήσει έτσι ώστε να μείνει και να μην σταματήσει ποτέ και να μην έχει καμία σχέση με κανένα κέντρο και κανένα κάμπ. Αυτό που λέω εγώ σε όλους είναι ότι όσο πιο πολλοί είμαστε, τόσο πιο πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν και είναι καλό έστω και για 1-2 μέρες να μπει κάποιος στη διαδικασία να κάνει κάτι, είτε αυτό είναι ρούχα, να κάνει sorting τα ρούχα, δηλαδή να τα ταξινομήσει, είτε να βγει έξω και να μοιράσει κάτι, γιατί ζούμε σε μια εποχή που αυτό συμβαίνει, δεν βγαίνει μόνο από τις εικόνες μέσα από την τηλεόραση, συμβαίνει δίπλα μας και είναι καλό λίγο να μπούμε στη διαδικασία, να το ζήσουμε, ώστε να το καταλάβουμε, να το αντιληφθούμε και να μην επαναλαμβάνουμε ό,τι ακούμε από τον καθένα, να είναι προσωπική εμπειρία. Εμένα μου έχει αλλάξει τη ζωή. Μου έχουν αλλάξει τη ζωή όλοι οι άνθρωποι που έρχονται, από πού έρχονται, πώς έρχονται, τι επιλογές κάνουν και το πού πάνε, το μετά. Αλληλεγγύη αυτό, αλληλεγγύη προς όλους, από όλους. Και να μην ξεχνάμε ότι αυτό δεν θα συμβεί σε εμάς. Να μην ξεχνάμε ότι κάτι μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε. Οπότε να είμαστε λίγο έτοιμοι να δράσουμε. I'm Natasha, I'm from London. I've been in Lesbos since July and with PICPA for the last maybe 2-3 months. And yeah, I love it here. The vibe is great, the people are fantastic. We try and do the best we can. Safe passage. And yeah, it's a good place. We also support the rest of the island, sending out clothes and medicines and food.
So yeah, we hope we're doing a good job. Γεια, είμαι η Σελίνα, είμαι από τη Μυτιλήνη. Είμαι στο Πίκπα τώρα αυτή τη στιγμή, μαγειρεύουμε στην κουζίνα. Έχω ξεκινήσει εθελοντισμό από τον άλλον άνθρωπο, με τον Κωνσταντίνο Πολυχρονόπουλο όταν ήταν εδώ. Συμμετείχα πάρα πολύ μαζί του, έμαθα πάρα πολλά, ο ήρωάς μου. Και βρήκαμε αυτή εδώ την κουζίνα τη μεγάλη και την οργανώσαμε και μαζί με εθελοντές μαγειρεύουμε σχεδόν κάθε μέρα. Και προσπαθούμε και εμείς γι' αυτό. Πού τα πάτε? Συνήθως στη Μόρια. Στη Μόρια έχει πάρα πολύ κόσμο. Και προσπαθούμε εκεί να δίνουμε φαγητό. Και πόσο καιρό θα το κάνεις αυτό ακόμα? Συνέχεια, δεν θα σταματήσω. Είμαι ο Μιχάλης Ογιβαλιώτης και είμαι 3 χρόνια εδώ στο Πίκπα, δραστηριοποιούμε. Είμαι από τα πρώτα μέλη και ακόμα αντέχουμε, δόξα τω Θεώ. Αντέχω γιατί ανταποκρίνονται πολλοί εθελοντές από Γερμανία, από την υπόλοιπη Ελλάδα έρχονται και βοηθάνε. Αυτό είναι που μας δίνει η δύναμη των άλλων ανθρώπων, πολλά χέρια για να μπορέσουν να προχωρήσει το Πίκπα. Έχουμε ευάλωτες ομάδες εδώ, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι χρήζουν ιδιαίτερη ανάγκη και δεν μπορούμε να κοιμηθούμε τα βράδια εάν ξέρουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι έξω στο χώμα ή στη βροχή. Κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερα. My name is Pamela Orbach. I'm 62. I'm from the United States, and I became the dishwasher, the master dishwasher. But I also am kind of in charge of recycling and emptying garbage bags. So I think I've become a logistics person. I also spent an awful lot of time matching single shoes. My name is Konstantin Kadel. I'm from Boston, Massachusetts. Most recently staying in Athens, and when I was introduced to the situation here in Lesbos, I tried immediately to come. Pikpa is generally one of the most amazing groups of people I've ever had the opportunity to work with in my life. An autonomous group of people that are selfless in every act. All they want to do is help from the bottom of their heart. We have people from many different countries and many walks of life, many backgrounds, cultures and beliefs, but we're able to come together as one group and work in one of the most dynamic situations that you may ever see in this world, which is ever changing. So now we're trying slowly to improve every single day. We're improving, doing our best to stay focused on helping and ultimately reducing the suffering of the individuals that are going through this very traumatic and difficult experience in order to help them to get to the next point in their life. So if you have an opportunity, please come to visit Pikpa, please come to visit Lesbos, please go online, please support us in any way, shape or form that works for you. We would greatly appreciate any type of support. Είμαι 3 χρόνια εδώ πέρα και βοηθάω τον κόσμο απλόχειρα και τώρα έχω αναλάβει τα πλυντήρια. Το όνομά μου είναι Διονυσία. Είμαι εδώ περίπου 2 μήνες. Ήρθα εδώ παρακινούμενη από την εσωτερική ανάγκη να βοηθήσω σε όλο αυτό το τεράστιο θέμα του προσφυγικού. Νομίζω ότι αυτό που κυρίως με έκανε να μείνω στο Πίκπα είναι η ομάδα που έχει στήσει το Πίκπα και το δυναμικό και η προοπτική που έχω δει να υπάρχει σε αυτό το χώρο. Ασχολούμαι με λίγο από όλα εδώ, βοηθάω που μπορώ. Αυτό που μου αρέσει κυρίως εδώ είναι ότι είναι ένας χώρος που άνθρωποι που έρχονται από ευαίσθητες ομάδες και όχι μόνο μπορούν να βρουν ένα μέρος φιλοξενίας όπου να έχουν μια ζωή λίγο πιο φυσιολογική. Hi, my name is Matthew Shepard. I've come from Halifax, Nova Scotia, Canada, by way of bicycle. I came to Greece to meet some family that I've never met before, and I was detoured by who's now a good friend of mine. He alerted me to what's going on here and said that he thought I could help. So I'm here to fill a gap wherever I can find one, and I think I'm in it for the long haul. I won't be leaving anytime soon, so come help us, please. Hey, so my name is Ray. I'm from Canada, Vancouver. I've been here for 2 weeks. I've been working on different campsites actually around this place. I've been to Pikpa, Moldavas, and Moria. That's mainly where I work about. My name is Marika. I'm from the Netherlands.
And I came to Lesbos to work in a bar, and I did for 2.5 months. But during this time I went over the island to see what was going on. And I've been to Pikpa a few times. And so I decided to stay there after the summer to work. I'm not sure for how long. I thought maybe for 1 month. Now I think it will be 3 months, but maybe it will be even longer. Because I like the way that Pikpa works, the way that we work together without someone telling you like this is your time, you should do this or you should do that. It's for me it's a place where you can find what is your quality and work together, really work together and find your way in what is the best thing that you can do. Γεια σας κύριε Πλάση. Χαίρετε. Πού πάμε? Πάμε Λάμπου Μίλι. Και τι είναι εκεί? Θα φορτώσουμε ρούχα. Είναι αποθήκες. Εκεί. Για τα ρούχα του μεταναστών. Τι άλλες διαδρομές κάνετε? Πάμε στο νοσοκομείο, αρρώστους, από το Pikpa. Όποιον έχει ανάγκη, έγκυες. Πάμε σε καμιά πάλι ρούχα για αυτούς που βγαίνουν βρεγμένοι. Οπουδήποτε χρειαστούμε, τρέχουμε. Πώς σας φαίνεται το Pikpa? Πάρα πολύ ωραίο. Καταπληκτικό. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι τα παιδιά που δουλεύουν εκεί, που είναι εθελοντές, το κάνουν με την καρδιά τους αυτό και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Και δίνουν αγάπη. Πάρα πολύ καλό. Άμα αυτό το έκανε όλος ο κόσμος, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Αλληλεγγύη, αγάπη για τον συνάνθρωπό μας. Ό,τι καλύτερο. Αυτή τη στιγμή έχουμε την ανάγκη να έχουμε περισσότερο κόσμο εδώ που θα μπορεί να μείνει και να σταθεί για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και θα μπορούμε να υποστηρίξουμε τη διαμονή του και τη διατροφή του στη Λέσβο. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι υποστηρίζουμε μόνο την νοσηλεύτρια με κάποιες δωρεές για να είναι εδώ και προσπαθούμε να καλύψουμε έξοδα των διερμηνέων. Αυτό που με κρατάει όλο αυτό τον καιρό, γιατί είναι πολύ δύσκολο για κάποιον που ζει μια κανονική ζωή να είναι συνεχώς στο πεδίο, είναι η ανταπόκριση του κόσμου από όλη την Ευρώπη, από όλο τον κόσμο θα έλεγα, οι νέοι εθελοντές, ο ντόπιος πληθυσμός, οι ντόπιοι που έρχονται και είναι τόσο γεμάτοι ανάγκη να δώσουν, τόσο γεμάτη αγάπη για αυτό που κάνουν, που μέσα σε λίγες ώρες, άγνωστοι άνθρωποι μέχρι χθες, γινόμαστε φίλοι, γινόμαστε συνοδοιπόροι και μοιραζόμαστε μαζί την ίδια ζωή, το ίδιο φαΐ, τις ίδιες αγωνίες και την ίδια δύναμη. Δηλαδή πέρα από την ψυχική και την σωματική κούραση, πρέπει να πω σε όλους ότι παίρνουμε πάρα πολύ ενέργεια, πάρα πολύ δύναμη, πάρα πολύ πίστη στο ανθρώπινο είδος. Το κίνημα της έμπρακτης αλληλεγγύης, για να είναι αποτελεσματικό, πρέπει να είναι αλληλένδετο με ένα κίνημα αντίστασης κατά της υποβάθμισης της ανθρώπινης ζωής και αξιοπρέπειας, καθώς και της αφαίρεσης βασικών ανθρώπινων δικαιωμάτων κατοχυρωμένων από το διεθνές δίκαιο. Οι εθελοντές του χωριού του Όλοι Μαζί, εκτός από το να δείχνουν έμπρακτη αλληλεγγύη, οργανώνουν και συμμετέχουν σε δράσεις διαμαρτυρίας κατά των απάνθρωπων και υποκριτικών ευρωπαϊκών πολιτικών. Προσπαθούν να ενημερώσουν την τοπική κοινωνία και όχι μόνο για τα πραγματικά αίτια της δραματικής κατάστασης των προσφύγων, που είναι ο πόλεμος και οι συγκεκριμένες πολιτικές που ακολουθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, και να την κινητοποιήσουν ώστε να μην αναπτυχθούν τα τέρατα του ρατσισμού και του φασισμού. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης, εθελοντής του Pikpa. Είμαι στο Pikpa 2,5 μήνες. Ο τομέας μου στο Pikpa, όπως έχουμε χωρίσει θέσεις, είναι το τεχνικό κομμάτι, αλλά έχω βοηθήσει πέρα από αυτό
μαζί με παιδιά από το Πίκπα στο να κατεβάζουμε ανθρώπους στις άλλες σκάλες της Καμνίας και να σώζουμε ζωές και εκεί, όπως έχουμε μάθει να κάνουμε όλοι εδώ. Αυτό που μου έχει κάνει πιο πολύ εντύπωση από όλα αυτά είναι ότι άνθρωποι που έρχονται εθελοντές από εξωτερικό, ότι λειτουργούμε όλοι μαζί χωρίς να διαχωρίζουμε φυλές και τρόπο αντίληψης πραγμάτων. Γινόμαστε ένα και προχωράμε σε όλο αυτό και θα προχωράμε και θα είμαστε εκεί ακόμα για πολύ καιρό, πιστεύω, όλοι ενωμένοι και θα συνεχίσουμε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε καλύτερα. Παρακαλώ τώρα για την κουζίνα εδώ, από 1500 έως 2200, 2300, 2800 μερίδες την ημέρα. Εγώ είμαι η Θεοδόρα, ήρθα στο Πίκπα γιατί κάτι έπρεπε να κάνω, δεν γινόταν να μην κάνω τίποτα στο σπίτι μου, οπότε πήρα άδεια και ήρθα. Ήμουν στην κουζίνα, στη διανομή και όπου χρειαζόταν και θα το ξανακάνω μόλις και θα ξανακαταφέρω. Για όσο χρειαστεί, για όσο μπορώ, για όσο. Εκεί που το Πίκπα κάνει ένα βήμα μπροστά πέρα από τα άλλα, τα ΜΚΟ και τα NGO όπως λέγονται, είναι ότι είμαστε αυτόνομοι και σε ό,τι πράξη και να κάνουμε δηλαδή σε εισαγωγικά ψηφίζουμε όλοι μαζί, δηλαδή συμφωνούμε σε μια ιδέα και την προχωράμε. Και αυτό το μόνο που έχω να πω, γιατί πολύ διαφήμιση βλάπτει κατά την ιδεολογία μου, απλά βοηθάμε πολύ κόσμο και μου αρέσει αυτό, είναι πράκτικη αλληλεγγύη αυτό. Κάνουμε ό,τι μπορούμε όλοι, κάνουμε ό,τι μπορούμε, ο καθένας ό,τι μπορεί παραπάνω. Σε λίγο θα βρίσκομαι στο σπίτι μου, σπιτάκι μου, για να ξεκουραστώ σωματικά και ψυχικά. Δεν είμαι κοινωνική λειτουργός ή ακτιβίστρια. Συντηρήτρια έργων τέχνης είμαι, υπάλληλος του Υπουργείου Πολιτισμού. Δεν είμαι ούτε συνηθισμένη, ούτε ανθεκτική στο να βιώνω τέτοιες καταστάσεις από κοντά. Στεναχωριέμαι, θλίβομαι, εξοργίζομαι. Βλέποντας τα πούλμαν παραταγμένα στο λιμάνι να περιμένουν τους πρόσφυγες για το επόμενο στάδιο του ταξιδιού τους, σφίγγει την καρδιά μου. Ποιοι επωφελούνται από τη δυσμενή τους κατάσταση, πόσα εμπόδια έχουν να αντιμετωπίσουν ακόμα, πόσα κλειστά σύνορα, πόση πείνα, πόση βία. Δεν έχω παρά να τους ευχηθώ ολόψυχα να βρουν ένα ασφαλές μέρος για να ζήσουν και να ευτυχήσουν και να τους υποσχεθώ πως θα κάνω κι εγώ ό,τι μπορώ για όσο μπορώ.